Με δύο υλικά, μια παραδοσιακή συνταγή για αμυγδαλωτά, χωρίς ψήσιμο και χωρίς ασπράδι, όπως τα παλιά σπιτικά, μαλακά, αρωματικά και ιδανικά για την νηστεία. Αρωματικό, μαλακό, χωρίς τύψεις, μόνο η ζάχαρη, ανθόνερο και αμύγδαλο δένουν απόλυτα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Τι έχουμε σήμερα? Τα παραδοσιακά αμυγδαλωτά, χωρίς ψήσιμο, χωρίς ασπράδι, μαλακά και αρωματικά με ανθόνερο, έτοιμα σε λίγα λεπτά με αγνή γεύση αμυγδάλου όπως στα παλιά σπίτια. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Αμυγδαλωτά. Για τα παραδοσιακά αμυγδαλωτά θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια αμύγδαλο ασπρισμένο, 240 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 3 κουταλιές της σούπας ανθόνερο, 3 κουταλιές της σούπας νερό, ξύσμα από μισό λεμόνι προαιρετικά και μερικά γαρίφαλα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να αλέσουμε τα αμύγδαλα μας. Βάζουμε όλα τα αμύγδαλα μέσα στο blender. Και αρχίζουμε, πρώτα χτυπάμε έτσι, με διακοπές. Ουσιαστικά πρέπει να φτιάξουμε το αμυγδάλευρο. Λιγάκι βοηθάμε με ένα κουταλάκι με μία σπατουλίτσα και θέλουμε ακόμα λίγο. Χτυπάω για ακόμα λίγο. Θα σας δείξω πώς έχει γίνει. Βλέπετε πώς είναι. Πολύ ψηλό. Και συνεχίζω. Και αρχίζω και προσθέτω ζάχαρη άχνη. Βοηθάμε. Αν δεν τα θέλετε τόσο γλυκά, μπορείτε να βάλετε, ξεκινάμε από 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη έως και 240 που σας δίνω εγώ. Ωραία. Στο σημείο αυτό προσθέτω ξύσμα από μισό λεμόνι. Αυτό είναι προαιρετικά. Αν σας αρέσει να έχει ελαφρώς γεύση λεμόνι. Αν έχετε μεγαλύτερο blender, καλύτερα. Εμένα είναι για περίπου 300 ml αυτό. Το μεγάλο μου το χάρισα.
Σε αυτό το σημείο αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά το ανθόνερο. Και ουσιαστικά τώρα πρέπει να φτιάξουμε μία πάστα αμυγδάλου. Και άλλο τόσο νεράκι. Αν θέλετε προσθέτετε και τη βανίλια. Τώρα δύσκολα πάει λιγάκι, προσθέτουμε το νεράκι. Αν δεν θα μας φτάσουν αυτές οι 3 κουταλιές της σούπας νερό, θα προσθέσουμε λιγάκι σιγά σιγά και άλλο νερό. Έβαλα 3 κουταλιές και βλέπουμε. Λοιπόν, θα το κοιτάξουμε, θα το βοηθήσουμε λιγάκι. Γίνεται πάστα πια. Βλέπετε πως έχει γίνει. Λίγο ακόμα. Θα του βάλω και λίγη ζάχαρη ακόμα. Λίγο ακόμα και είναι έτοιμο. Να ανακατευτεί και η τελευταία δόση ζάχαρη άχνη. Δεν θα βάλω άλλο υγρό, νομίζω. Μου είναι αρκετό. Ωραία, είναι έτοιμο. Και πρέπει τώρα να το μεταφέρω μέσα στο μπολ. Και θα σας δείξω και από κοντά πώς έχει γίνει. Έχει γίνει μία πάστα. Πικτή. Άρωμα. Το πιο τέλειο κέρασμα στους γάμους, βαφτίσια και όλα τα χαρμόσημα. Σας δείχνω πώς είναι. Βλέπετε. Μία μάζα κολόδες. Σκεπάζουμε. Και βάζουμε για μία ώρα στο ψυγείο για να σταθεροποιηθεί καλύτερα το μείγμα. Πέρασε μία ώρα, το βγάλαμε από το ψυγείο και τώρα θα αρχίσουμε να πλάθουμε. Λοιπόν, εδώ έχω μεζούρες και παίρνω τη μεγαλύτερη που είναι ένα κουτάλι της σούπας. Πρέπει να είναι τα παραδοσιακά κεράσματα, πρέπει να είναι περίπου 18 με 20 γραμμάρια. Έτσι βλέπετε πόσο έχω πάρει, δηλαδή γεμίζω αλλά όχι εντελώς γεμάτο. Έχω ετοιμάσει και ένα μπολ με τη ζάχαρη άχνη για να τα βουτάμε μετά. Πρώτα θα τα μοιράσω όλα. Και θα σας πω πόσο ακριβώς
κομμάτια βγαίνουν. Λοιπόν, παίρνω το κάθε ένα και κάνω το αχλαδάκι. Όχι πάρα πολύ μεγάλο. Βλέπετε πώς είναι. Και το βουτάω μέσα στη ζάχαρη άχνη. Δηλαδή, κάνω κόνο και στη ζάχαρη. Έχω ετοιμάσει τα χαρτάκια που είναι για muffins, cupcakes, όπως θέλετε πείτε, για να είναι βολικό το κέρασμα και το βάζω μέσα. Μπορούμε να κάνουμε και όπως είναι το στρογγυλό, απλά θα κάνουμε ένα μικρότερο, δηλαδή έτσι. Και έχουμε εδώ γαριφαλάκια και το βάζουμε στην κορφή. Σαν το κοτσανάκι από αχλάδι. Και για άρωμα και για ομορφιά. Και ολοκληρώσαμε. Λοιπόν, και το σπάω μέσα για να το δείτε πώς είναι. Καταπληκτικό. Και θα το δοκιμάσουμε φυσικά. Αυτά τώρα πρέπει λίγο να ξεραθούν από πάνω, να κάνουν μια ελαφριά κρούστα. Λοιπόν, εμείς ωστόσο θα το δοκιμάσω εγώ. Για σας και για μένα. Καταπληκτικό. Αρωματικό, μαλακό, χωρίς τύψεις, μόνο η ζάχαρη και ανθόνερο και αμύγδαλο δένουν απόλυτα. Και κόλλα 5 Αλμπίνα και κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και γεια στα χέρια μου. Καλό ένα αριστούργημα. Τι κάνουμε εδώ στο κανάλι αυτό, μόνο αριστουργήματα. Είδατε, απλό, 2 υλικά, κόπο 0, καλή διάθεση και έχετε ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα για κεράσματα. Είτε είναι γενέθλια, είτε είναι βαφτίσια, είτε είναι γάμος, είτε είναι οτιδήποτε χαρμόσιμο, λοιπόν, που έχετε φτιάξει με τα χεράκια τα δικά σας. Δεν χρειάζεται ούτε να το αγοράσετε, ούτε να παρακαλάτε κάποιον να σας φτιάξουν. Πάτε, αγοράζετε ασπρισμένα αμύγδαλα
Και το μόνο που χρειάζεται να έχετε είναι το blender. Πιστεύω, ελπίζω και εύχομαι το κάθε σπίτι να έχει αυτό το blender. Θα μου πείτε πώς κάνανε παλιά οι νοικοκυρές. Φαντάζομαι, δεν το έχω ψάξει, αλλά φαντάζομαι ή το τρίβανε ή στο γουδί. Λοιπόν, επίσης βγαίνει πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτική γεύση, αμύγδαλο μυρωδάτο, το ανθόνερο δένει απόλυτα και αυτό που σας συνιστώ, ακούστε με και δεν θα χάσετε, να βάλετε ξύσμα από μισό ακέρωτο λεμόνι. Μοσχοβολάει. Προτιμώ το άρωμα από το λεμόνι παρά τη βανίλια. Γιατί δένει το λεμόνι με ανθόνερο και δίνει ένα άρωμα απίστευτο, φανταστικό. Τι να πω εδώ, δεν προσθέτεται τίποτα. Υπάρχουν δύο άλλες συνταγές τις οποίες εγώ δεν τις προτιμώ. Η μία είναι αντί για νερό βάζετε ασπράδι του αυγού. Σε αυτή την περίπτωση εννοείται ότι θα μπει στο φούρνο. Εντάξει, άμα θέλετε κάντε έτσι. Λοιπόν, εμένα δεν υπάρχει λόγος αυτό να μπει στο φούρνο, διότι είναι πάστα από αγνό αμύγδαλο και η ζάχαρη άχνη. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Ποιος είναι ο λόγος να ανάβουμε το φούρνο τώρα, να τα έχουμε εκεί, δηλαδή δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος, σας το λέω. Άλλο είναι αμυγδαλωτά μπισκότα που μπαίνει, νομίζω έχω στο κανάλι, δείτε στο κανάλι, μπισκότα αμυγδάλου ή αμυγδαλωτά μπισκότα. Κάπως έτσι το έχω γράψει, δεν θυμάμαι τώρα, ή ρωτήστε με στα σχόλια και εγώ θα σας στείλω το link. Θα βάλω, αν δεν θα ξεχάσω, το link κάτω από το βίντεο για να το δείτε και να καταλάβετε και τη διαφορά. Λοιπόν, έχω δύο version, δύο εκδοχές. Η μία είναι με ασπράδι χτυπημένο μαρέγκα και μετά βάζω μέσα το αμύγδαλο το αλεσμένο και η δεύτερη version είναι το ασπράδι, βάζω κατευθείαν στο αμύγδαλο αλεσμένο και πλάθω και ζάχαρη άχνη, νομίζω, πάρα πολύ εύκολη, εξίσου ωραία, αλλά και αυτά τα δύο θέλουν φούρνο. Εγώ σας έδειξα κάτι το οποίο δεν θέλει φούρνο, το μόνο που θέλει είναι 1 ώρα για να το βάλετε, αφού θα φτιάξετε το μείγμα, να το βάλετε στο ψυγείο για 1 ώρα και 2 ώρες όσο θέλετε κτλ. Για να σφίξει λιγάκι, να σταθεροποιηθεί, μάλλον όχι να σφίξει, να σταθεροποιηθεί το μείγμα. Και μετά το πλάθετε με τα χεράκια, βέβαια τα σχήματα είναι ό,τι σχήματα θέλετε. Αυτό εγώ έφτιαξα αχλαδάκι, εσείς μπορείτε να φτιάξετε μιλαράκι ή να φτιάξετε μισά αχλαδάκια, μισά μιλαράκια. Λοιπόν, τώρα από την ποσότητα που σας δείχνω, δηλαδή από τα 300 γραμμάρια αμυγδαλόψυχα, 240 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Τη ζάχαρη παίζετε. Αν σας αρέσουν πάρα πολύ γλυκά θα βάλετε 240. Αν δεν σας αρέσει, ξεκινάτε από 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και φτάνετε maximum 240 γραμμάρια για 300 γραμμάρια αμύγδαλο. Υπάρχουν συνταγές που βάζουν μισό κιλό αμύγδαλο και 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Εντάξει, ο καθένας επιλέγει έτσι όπως του αρέσει. Εγώ σας λέω αυτό που έφτιαξα εγώ. Μετά, είναι όσο αφορά τη γλυκύτητα, δηλαδή ας είναι λιγότερη ζάχαρη γιατί και από πάνω μετά μπαίνει η ζάχαρη και αυτό που χρειάζεται με το που φτιάξατε τα σχήματα, τα οποία τα σχήματα είπα αχλαδάκι ή μιλαράκι. Λοιπόν, και βάζετε να το αφήνετε ανοιχτό έτσι όπως είναι, στο τραπέζι, να είναι καθαρά και τα λοιπά, για να αποκτήσει, να ξεραθεί λιγάκι γύρω γύρω και να αποκτήσει μία έτσι κρούστα. Εγώ θα το αφήσω προς το παρόν και μετά θα το καπακώσω με γυάλινο καπάκι. Λοιπόν, τώρα, μέγεθος παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο.
Δεν νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να είναι, μερικοί λένε 30 γραμμάρια, 30 γραμμάρια κατ' εμέ είναι πάρα πολύ. Πάρα πολύ διότι είναι γλυκό, δηλαδή τι να σας πω, πιστεύω ότι από 18 γραμμάρια έως και 20 maximum είναι το ιδανικό μέγεθος και ιδανικό βάρος για το συγκεκριμένο κέρασμα. Κάντε έτσι, λοιπόν, 20 γραμμάρια είναι περίπου ένα κουτάλι της σούπας, αλλά πάρα πολύ κοφτό από πάνω, να μην εξέχει, έτσι. Και ή μπορείτε, ας πούμε, έχετε ένα ματομετρητή, γράψτε το αυτό, ματομετρητή, άκου να δείτε. Πάρα πολύ καλό και μπορείτε, ας πούμε, να βγάλετε κομμάτια ίσα και να είστε ok. Εγώ δεν το πολύ πάω με αυτό, μου είναι πολύ πιο εύκολο να το ζυγίσω ή να πάρω μία μεζούρα και να τα παίρνω έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, από αυτή την ποσότητα, αν θα φτιάξετε 20 γραμμάρια που έφτιαξα εγώ, μου βγήκανε 24 κομμάτια. Πιστεύω αν θα τα κάνετε μικρότερα, δηλαδή 18 γραμμάρια κτλ. Θα σας βγουν, ξέρω εγώ, 26-28 κομμάτια. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν περιμένετε, εσείς έχετε κάποια εκδήλωση και θέλετε να κάνετε και να κεράσετε κτλ. Θα φτιάξετε περισσότερη δόση, δηλαδή θα το αυξήσετε επί 2 όλα ή επί 3. Λοιπόν, εγώ το έκανα για να σας δείξω, είναι υπεραρκετά για να έχω κάτι γλυκό στο σπίτι, να έρθει κανένας μαθητής να το κεράσω με κανένα καφεδάκι κτλ. Και είμαι ok. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω τίποτα άλλο να πω, αλλά μην κλείνετε διότι έχω ένα unboxing να σας δείξω κάτι και θα πάω από εκείνη τη μεριά της κουζίνας. Εδώ σας αποχαιρετώ. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, μην ξεχάσετε hype, like, να πατήσετε το καμπανάκι αν κάνατε εγγραφή ή αν την έχετε κάνει παλιά, τσεκάρετε το καμπανάκι να δείτε αν έχετε ενεργοποιήσει όλες τις ειδοποιήσεις και εννοείται ότι προωθήστε το βίντεο, δώστε στις φίλες σας, στείλτε το link, να ανεβάσετε το σε social media που είναι, ας πούμε, αν είστε στο TikTok, αν είστε στο Instagram, αν είστε στο Facebook και ούτω καθεξής, δηλαδή για να πάρει μία ζωή και μία πορεία, ένα τέτοιο ωραίο και εύκολη συνταγή που είναι μόνο με 2 υλικά παραδοσιακά αμυγδαλωτά. Ήμασταν στο Melody of Taste, του Βιταλμπίνα, Πελοπίδα, το κοτέτσι Λίζα και σας αποχαιρετάμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Μην κλείσετε γιατί έχω unboxing. Κάτι να σας δείξω που θα σας ενδιαφέρει. Φιλάκια. Και από εδώ εννοείται τι έχω εγώ, τι έχω. Λοιπόν, πώς μου είπε μία κυρία, την περασμένη φορά που έκανα εγώ unboxing και είχα γυρίσει εγώ με το χαρτάκι που έγραφε διεύθυνση και τα λοιπά και μου έγραψε στο μήνυμα, λέει μήπως δεν το προσέξατε. Όντως δεν είχα δώσει βάση ποτέ για αυτό το πράγμα, ότι μπορεί κάποιος να παρακλεί και έχει δίκιο απόλυτο, δηλαδή να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί για να μην δείχνουμε κανένα άλλο στοιχείο. Θα μου πεις στο Facebook δεν σε βλέπουν. Οκ, στο Facebook εγώ δεν γράφω πουθενά ούτε τη διεύθυνσή μου, ούτε το τηλέφωνο κτλ. Λοιπόν, τι έχω εδώ. Εδώ έχω από μία εταιρεία Lavagals. Πήρα ένα μπλουζοφόρεμα, γιατί έχω μία συναυλία τη Δευτέρα 26 και θέλω να φορέσω σε καφέ χρώματα. Λοιπόν, και θα σας πω πρώτα την ιστορία. Έχω μία πλισέ φούστα από σιφόν, η οποία είναι σε animal print, με μπέζ, καφέ και λίγο, όχι χρυσαφί, δεν το λέτε, μπρονζέ, κάπως έτσι τέλος πάντων. Έχω μπλούζες εγώ για αυτήν, αλλά οι μπλούζες που εγώ έχω είναι πιο, να το πω, σε άλλο στυλ είναι. Μπορεί χρωματικά να τις πηγαίνει της φούστας, αλλά δεν είναι στο ίδιο στυλ. Ας πούμε, αυτό θέλει λιγάκι πιο
πιο αμπιγέ, ας πούμε, όχι τόσο casual. Λοιπόν, εγώ αυτές τις μπλούζες που έχω είναι καλές, μάλινες, μοχέρ, αυτό είναι τ' άλλο, αλλά είναι πιο casual. Λοιπόν, ενώ η φούστα είναι καθαρά αμπιγέ και σκεφτόμουν εγώ τι να κάνω, άντε να ψάξω μήπως και τα λοιπά και πώς μου έχει κολλήσει να πάρω ένα βελούδινο, να βρω ένα βελούδινο σοκολά, μπλουζοφόρημα τέλος πάντων. Πάτησα μπλουζοφόρημα, plus size και τα λοιπά, όλα αυτά και μου βγαίνει αυτή η εταιρεία την οποία εγώ δεν τη γνώρισα, Lavagals λέγεται, μια ελληνική εταιρεία. Έχω την εντύπωση ότι βρίσκεται κάπου ή στο Περιστέρι, στα δυτικά προάστια νομίζω, γιατί έτσι μου έδειχνε το τηλέφωνο. Έδρα, είναι δύο λέξεις, Lavagals, βοτανικός, στο βοτανικό, αλλά ο βοτανικός μπορεί να πάει και στο Εγάλεο που λέει ο λόγος, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, Μεγάλου Αλεξάνδρου, κάπου μου λέει Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μεγάλου Αλεξάνδρου νομίζω είναι αυτή μετά την Κωνσταντινούπολη. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι είναι ελληνική εταιρεία. Αν σας ενδιαφέρει θα σας αφήσω το email και θα σας αφήσω το site να μπείτε. Απλά θα μου πείτε κάτω από το σχόλιο αν σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, και λέω να πάρω κάτι το οποίο να έχει βελούδο. Ουσιαστικά ήθελα βελούδινο σκέτο σε σοκολά χρώμα. Και μου βγαίνει ένα το οποίο δεν είναι ακριβώς, είναι βελούδο αλλά είναι με παγέτα. Τώρα η παγέτα είναι πάρα πολύ της μόδας και μπορείς να τη φοράς και καθημερινά. Τέλος πάντων, και πήρα αυτό. Θα σας δείξω τώρα. Αυτό εδώ, βλέπετε, εδώ δείχνει, είναι σοκολά σκούρο, έτσι. Λοιπόν, μισό λεπτό να σβήσω αυτό το φως στο πάνω, μήπως θα το δείξει καλύτερα. Ναι, έτσι δείχνει πιο σωστά το χρώμα. Λοιπόν, είναι σοκολά, η παγέτα δεν είναι μία πάνω στην άλλη, είναι σκόρπια, βλέπετε πώς είναι, και φαίνεται και το βελούδο. Λοιπόν, σας δείχνω και το, νομίζω με το φως ήταν καλύτερα. Δεν ξέρω αν αλλάζει τίποτα. Οκ, κορίτσια μου, περίμενα. Όχι, εντάξει. Αυτό έχω τώρα. Λοιπόν, και η παγέτα είναι, βλέπετε, είναι παγέτα. Εδώ ύφασμα, δηλαδή δεν είναι πολύ πυκνή η παγέτα. Σκόρπια είναι, αλλά είναι πάρα πολύ διακριτική κτλ. Ωραία, λοιπόν. Μπορεί να φορεθεί η γυναίκα που δεν είναι στα δικά μου τα κιλά, ούτε στο δικό μου ύψος, γιατί εγώ έχω ύψος 1,76. Μία γυναίκα μέχρι 1,70 μπορεί να το φορέσει και σαν ένα φόρεμα που θα της φτάσει, όχι μίνι, αλλά ούτε και μίντι. Δεν είναι κάτω από το γόνατο, ούτε πάρα πολύ πάνω από το γόνατο. Είναι ακριβώς στο γόνατο, αν έχετε ωραία πόδια. Λοιπόν, και δεν ντρέπεστε να τα κρύψετε. Βέβαια, στην ηλικία μας είναι λίγο τέτοιο, αλλά αν με βλέπουν νέες κοπέλες, οκ. Αλλά νομίζω αυτό το μάκρος που σας λέω μέχρι το γόνατο μπορεί να φορεθεί από οποιαδήποτε γυναίκα, οποιασδήποτε ηλικίας, ανεξάρτητα. Απλά να έχει ένα σωματότυπο που το σηκώνει αυτό. Λοιπόν, το δικό μου δεν το σηκώνει, οπότε αποκλείεται και γι' αυτό το πήρα ως μπλούζα για μία φούστα. Λοιπόν, σας δείχνω πώς είναι το σχέδιο. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, πάρα πολύ ωραίο, ένα V διακριτικό, όχι πάρα πολύ χαμηλό, περίπου μέχρι εδώ, έτσι. Ένα μανίκι μακρύ, με μανσέτα, πάρα πολύ ωραίο, και έχει εδώ
το πίσω μέρος της είναι ελαφρώς πιο μακρύ από το μπροστινό. Εμένα μου κάνει και είναι σούπερ. Λοιπόν, εκτός αυτού, είναι ιταλικό αυτό, εκτός αυτού, αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ, ότι είναι φοδραρισμένα με ένα μακό με λίκρα, λίγο ανοίγει, δεν χρειάζεται αυτό πολύ, αλλά λίγο ανοίγει. Και αυτό που μου άρεσε επίσης, ότι είναι πολύ καλά ραμμένο όλο, δηλαδή δεν εξέχουν πουθενά οι κλωστές, δεν είναι τσαπατσούλικο κτλ. Έχει πολύ καλής ποιότητας ραφή και πολύ καλής ποιότητας εκτέλεση. Δεν έχει το μανίκι, δεν έχει φόδρα, είναι φοδραρισμένο μόνο αυτό μπροστά, οπότε άνετα φοριέται και δεν φεγγίζει, δεν τέτοιο. Έχει μία ραφή στο πίσω μέρος εδώ, στην πλάτη, έτσι. Λοιπόν, μέχρι εδώ καλά, το νούμερο καλά. Αυτό που δεν είναι καλά, ότι δεν είναι στο ίδιο χρώμα με τη φούστα, δηλαδή δεν είναι στους ίδιους χρωματισμούς. Δηλαδή, η φούστα έχει το καφέ της φούστας, είναι λιγάκι πιο ανοιχτό, δεν είναι τόσο σκούρο σοκολά, όσο είναι πιο... μπορεί να φορεθεί, μπορεί. Αν δεν έχεις κόλλημα σαν το δικό μου, που εγώ είμαι απόλυτη στους συνδυασμούς χρωμάτων, να το βλέπετε, ας πούμε, αυτό το μπες, με αυτό είναι ακριβώς το ίδιο, αυτό είναι Burberry βέβαια. Λοιπόν, βλέπετε πώς είναι. Εντάξει, είναι το κόλλημα που έχω εγώ. Λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι λιγάκι πιο χαλαρός σε αυτό το τέτοιο, μία απόχρωση πολύ μικρή, εντάξει, δεν θα μας τέτοιο. Λοιπόν, όμως, το καλό το παλικάρι, έχω ένα σύνολο, ένα σετ, το οποίο έχω κάτι αιώνες. Όντως αιώνες. Σας λέω ότι είναι αγορασμένα από την παράσταση, το μαγαζί που σας είχα πει, που ψωνίζω τα ρούχα και στη Σόλωνος. Το είχα αγοράσει το 2000. Το 2000. Αν όχι 2000, ήταν ή 2001 ή 2002, δεν έχει σημασία. Είναι 25 χρόνια. Λοιπόν, ένα βελούδινο είναι, το έχετε δει, καμιά φορά φοράω εγώ, 1-2 φορές έχω φορέσει, ένα σοκολά σκούρο, βελούδο καταπληκτικής ποιότητας, όχι βελουτέ, γιατί αυτό δεν είναι βελούδο, είναι βελουτέ. Άλλο είναι βελουτέ και άλλο είναι βελούδο, υπάρχει τεράστια διαφορά. Λοιπόν, και είναι ακριβώς στο χρώμα της φούστας. Ακριβώς. Οπότε, αντί για εκείνη τη φούστα που ήθελα να φορέσω την πλισέ, λοιπόν, θα φορέσω αυτή τη φούστα, την καφέ, τη βελούδινη, και θα το φορέσω αυτό από πάνω. Πιστεύω ότι έκανα πολύ καλή αγορά, η τιμή του ήταν καταπληκτική. Θα σας πω ακριβώς πόσο είχε, ήταν όμως με έκπτωση. Ήταν με έκπτωση από δεν ξέρω πόσο, εγώ πλήρωσα 35 ευρώ. Έτσι, 35 ευρώ. Εντάξει, 40 έδωσε γιατί ο άνθρωπος το έφερε. Πάντα αφήνω κάτι στους couriers, να αφήνετε κάτι στους couriers, γιατί δουλεύουν τα παιδιά και ένα πουρμποάρ τους χρειάζεται, παιδιά. Δεν πληρώνονται καλά και αν δεν θα τους δίνουμε εμείς 1 ευρώ. Λοιπόν, μία καλή πράξη να κάνουμε, έτσι. Αν δεν μπορούμε να πηγαίνουμε να κάνουμε πέρα εδώ, αυτά είναι τα δικά μας παιδιά, δουλεύουν, έχουν οικογένειες, να τους δίνουμε κάτι παραπάνω, 1-2 ευρώ, αν μπορούμε ακόμα παραπάνω, αν είναι γιορτές και τα λοιπά, ας τα κάνουμε. Λοιπόν, είναι καλή πράξη. Και αυτό πήρα,
Πιστεύω ότι σας αρέσει, γράψτε μου αν σας αρέσει και γράψτε μου αν θέλετε να σας αφήσω link ή να σας δώσω τα τηλέφωνα κτλ. Αυτά. Με καταπληκτικά αμυγδαλωτά σας έχω κάνει ένα βίντεο κούκλα. Και εδώ σας αποχαιρετώ και πάλι για δεύτερη φορά σήμερα και να μου είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια.